Ξεκινάμε! Έχετε ποτέ ανοίξει το AutoCAD και ξαφνικά διαπιστώσατε ότι το Object Snap, το γνωστό OSNAP, σταμάτησε να δουλεύει. Μην πανικοβάλλεστε, δεν είστε μόνοι. Και συνήθως η λύση είναι πιο απλή από ό,τι φαντάζεστε. Σήμερα θα σας δείξω βήμα-βήμα πώς να το επαναφέρετε και να δουλεύει ξανά σαν καινούριο. Αρχικά, ελέγξτε αν το OSNAP είναι ενεργό. Πατήστε F3 για να το ενεργοποιήσετε ή να το απενεργοποιήσετε ή πληκτρολογήστε OSNAP στη γραμμή εντολών και πατήστε Enter. Βεβαιωθείτε ότι οι λειτουργίες όπως Endpoint, Midpoint και Intersection είναι επιλεγμένες. Στη συνέχεια, ρυθμίστε τις Drafting Settings, πληκτρολογήστε Options στη γραμμή εντολών και ανοίξτε την καρτέλα Drafting. Ελέγξτε ότι τα Marker, Magnet και Display AutoSnap Tooltip είναι όλα ενεργοποιημένα. Αυτές οι ρυθμίσεις κάνουν τα Snap Points πιο ορατά και τη δουλειά σας πιο γρήγορη και ακριβή. Έπειτα κοιτάξτε το AutoSnap. Το AutoSnap δεν ελέγχει το snapping καθ' αυτό, αλλά πώς φαίνεται και λειτουργεί. Ενεργοποιεί το Marker, το Magnet, τα Tooltips, το Aperture Box, το Flashing Marker και τον ήχο του Snap. Για πλήρη λειτουργία, πληκτρολογήστε AutoSnap και βάλτε τιμή 63. Μην ξεχνάτε την παρακολούθηση της απόδοσης του συστήματος. Πληκτρολογήστε SYSMON για να δείτε αν υπάρχει κάποια επιβράδυνση ή πρόβλημα που επηρεάζει το AutoCAD. Επιλέξτε ένα για ενεργοποίηση της παρακολούθησης. Αυτό βοηθάει να εντοπίσετε προβλήματα πριν επηρεάσουν τη δουλειά σας. Αν τίποτα δεν δουλεύει, κάντε reset το AutoCAD στις αρχικές ρυθμίσεις. Κλείστε το πρόγραμμα, ανοίξτε το Windows Start, βρείτε την έκδοση του AutoCAD σας και επιλέξτε Reset Settings to Default. Επιβεβαιώστε και όλα θα επιστρέψουν στην αρχική τους κατάσταση. Επίσης, αν εργάζεστε σε τρισδιάστατο visual style, ίσως εμποδίζει το OSNAP. Πληκτρολογήστε FASTSHADEDMODE και αλλάξτε σε 2 διαστάσεις Wireframe, εξασφαλίζοντας ακριβές snapping σε κάθε σχέδιο. Τέλος, ελέγξτε την elevation των αντικειμένων σας. Μερικές φορές το OSNAP δεν δουλεύει γιατί τα αντικείμενα βρίσκονται σε λάθος επίπεδο. Πληκτρολογήστε ELEV ή ελέγξτε την ιδιότητα elevation από τα properties. Έτσι το snapping δουλεύει σωστά ακόμη και σε τρισδιάστατα σχέδια. Κλείνοντας, τώρα ξέρετε πώς να αντιμετωπίζετε κάθε πρόβλημα με το OSNAP. Μερικές φορές είναι απλώς μια μικρή ρύθμιση, άλλες φορές είναι θέμα απόδοσης ή κατεστραμμένου αρχείου. Αλλά έχετε όλα τα εργαλεία να το φτιάξετε. Αν σας βοήθησε αυτό το βίντεο, κάντε like, αφήστε σχόλιο και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε για περισσότερα tips που θα κάνουν το AutoCAD σας πιο γρήγορο και αποδοτικό.